Record Hot Cookies εναντίον Meldon 1-0. Και πάμε για το δεύτερο, ίσως να είναι και το τελευταίο set της ημέρας. Να ξεκινήσουμε το record. Ωραία. Να δούμε τώρα ο Meldon τι έχει στο μυαλό του. Κοίτα, όταν παίζεις με έναν καλύτερο παίχτη και το ξέρεις, ίσως θα πρέπει να πας για κάτι πιο επιθετικό. Δηλαδή, αν μπορέσει και τον κάνεις out macro. Μα πήγε για κάτι επιθετικό. Δηλαδή, έκανε αυτό το Thor push, αλλά εντάξει, δεν του δούλεψε, δεν είναι πια σε ποσήθεια. Μα ακόμα και μετά το patch, δηλαδή πλέον που τα ACVs πέφτουν αμέσως, που κάνουν repair, καθώς θεωρούνται ίδιο priority, δεν ξέρω κατά πόσο είναι τόσο δυνατό αυτό. Ναι, ούτε κι εγώ. Ειδικά με το συν 1, γιατί με το συν 1 το καθαρίζει πολύ. Μέχρι να τελειώσει το συν 1, ο Άζης έχει βγάλει tanks, έχει βγάλει seismood. Ναι, δεν ξέρω αν είναι ιδιαίτερο παδός. Και ειδικά σε αυτό το χάρτη, και ειδικά τι να πω. Μου κάνει τίποτα. Εντάξει, ας το δοκιμάσω. Δεν ξέρω, δεν το έχω δει και αυτό. Δεν το έχω δει αρκετές φορές αυτό το παιδί για να το ξέρω. Ξέρω ότι ο Thor είναι πολύ δυνατός απέναντι σε Marines. Ξέρω ότι εφόσον τον κάνεις repair το Thor δεν πεθαίνει εύκολα. Αλλά άμα έχει ο άλλος δύο tanks σε siege mode, δύσκολα μπορεί να πλησιάσει ο Thor. Μάλιστα. Και έχει και αρκετά Marines δηλαδή. Αντώνη, θες να μου, μέχρι να ξεκινήσει, να μου πεις λίγο τη βαθμολογία από το Division 1, ποιοι είναι οι, τις πρώτες διάδες? Ναι, να σου πω. Στον πρώτο όμιλο του Division 1 είναι ο Great Mista με το Meldron, από 4 νίκες ο καθένας. Είναι αίτητοι. Παίρνουμε πώς και πώς να συναντηθούν μεταξύ τους. Ναι. Στο δεύτερο group είναι Ibla Bonito. Ο Ibla έχει 4 νίκες 0 νίκες. Ο Bonito έχει χάσει μια φορά από τον Πεζέτερο. Ναι, έχασε από τον Πεζέτερο σήμερα. Απίστευτο, ε! Εντάξει, πάντα το θεωρώ καλό παίχτη. Δεν ξέρω αν το θεωρώ εξίσου καλό όσο τον Bonito, αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ καλός παίχτης. Και μην ξεχνάμε ότι η Zerg είναι Imba. Και σίγουρα είναι καλύτερος από τον Grimmskov ο Πεζέτερος. Αυτό είναι σίγουρο. Ναι, νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερος από τον Grimmskov. Είναι αρκετά καλύτερος από τον Grimmskov ο Πεζέτερος. Αρκετά. Ναι, ναι, γιατί έχουν rivalry οι δυο τους. Άρα. Ναι, είναι αρκετά καλύτερος. Στο τρίτο group είναι ο Greek Army με το Hot Cookie στην πρώτη θέση, από 4 νίκες ο καθένας, φόρτωσε το παιχνίδι και με πέταξε. Ναι. Άρχισε το record, όχι, νομίζω με πέταξε στο Starcraft. Α, οκ. Okay. Συνεχίζουμε, δεν είναι. Ναι, ναι, το record είναι κανονικά, Σακούρας πλατό. Αντώνη. Σε Σακούρας πλατό, μέντε να πέναντι σε Hot Cookies. Ροζ Hot Cookies, πάνω δεξιά, κάτω αριστερά, διαγώνια τελείως. Οι μεγαλύτερες αποστάσεις από έδαφος και είναι ο πορτοκαλί. Και αλλάξανε και χρώματα, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Ναι, ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το έχω κλείσει το score overlay γιατί okay. Εντάξει, πρώτη φορά ήθελε. Είναι... Για να το αλλάξει, ρε παιδί μου, το score και τα ονόματα κτλ. Πρέπει να έχει δεύτερη οθόνη τώρα, μην ψάχνει, άστο. Για να μην φαίνεται, ας πούμε, ότι κάνει παπαριές. Ας φαίνεται, δεν πειράζει, μωρέ, δεν τρέχει τίποτα. Φυσιολογικά ξεκινάνε ο Star μέχρι και οι δύο παίχτες, δεν νομίζω να δούμε κάτι περίεργο. Λοιπόν, ο Hot Quick μια και με διέψευσε πολύ στο προηγούμενο παιχνίδι. Πιστεύω ότι τώρα λέω ότι θα πάει γρήγορο expand, πολύ γρήγορο. Χωρίς gas. Σε αυτό το χάρτη θα δω και bio, να πω την αλήθεια, με drops. Είναι πολύ δυνατό το bio με drops. Γιατί είναι σχετικά μεγάλες οι αποστάσεις και άμα κάνεις drops στο main, η απόσταση από το κέντρο μέχρι το main είναι μεγάλη. Δεν μπορείς να αντιδράσεις γρήγορα και αποτελεσματικά. Για να δούμε, θα πάρουν κάποιο γκάζι. Έλα, Hot Cookies, μπορείς. Μπορείς να με επιβεβαιώσεις, πήγαινε One Rack Expand. Πού πάει, ναι. Πάει να κλείσει. One Rack Expand, όχι, Scout. Πάει να κλείσει ο Hot Cookies, από την άλλη ο Meldon πήρε τον γκάζι του. Πολύ γρήγορο κλείσιμο. Ίσως υπερβολικά γρήγορο. Που σημαίνει ότι κάτι θέλει να κάνει, κάτι θέλει να κρύψει ο Χορκούκης. Απ' την άλλη βέβαια το έχουμε δει και αυτό που παίχτε σε μπορεί να κάνει deny το scout, απλά δεν είναι θέμα. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή να το κάνει ώστε να νομίζω όλος ότι θες να κρύψει κάτι ενώ δεν κρύβει κάτι. Ναι, ενώ έχει σηκώσει command center, ξέρω εγώ. Ναι, ναι. Ωραία, θα δούμε τώρα άλλο ένα SCV και το Orbital. Ούτε ο Χορκούκης θα προλάβει να κάνει scout. Ναι, πήγαν και δύο στις λάθος θέσεις στην αρχή, βέβαια ο Hot Cookies είχε κάνει... Δεύτερο μπάρακ, Αντώνη, από τον Meldon, σε αρκετά κρυφό σημείο. Δεν έχει κάνει τίποτα όμως. Και
δεν ξέρω αν θα μπορέσει να πει μέσα το CV. Νομίζω ότι αν δεν κάνεις πολύ καλό micro μπορεί να πει μέσα. Ναι, και δεν έκανε και θα μπει μέσα. Θα μπει μέσα το CV, αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβει να δει τον Barrax πρώτου ψοφίσει. Θα είναι τρομερά ενδιαφέρον αυτό. Όχι, θα κάνει. Βλέπει 0 γκάζι. Όχι, βλέπει τον γκάζι. Οκ. Αλλά. Λέει, το έφαγε. Βλέπω εδώ και το έφαγε. Δεν το προλάβει να το δει. Και ο Hot Cooking με επιβεβαιώνει, έτσι να το πούμε γι' αυτό. Και πάει One Rack Expand. Είδατε, αν μου παρακολουθεί λίγο. One Rack Expand και απ' την άλλη ο Meldon πάει Reaper και μετά σου να κάνει transition σε Bio που όπως είπα μου αρέσει αρκετά σε αυτή την πίστα. Αλλά υπάρχει το Bunker, πολύ ωραίο Bunker από το Hot Cookies. Θα ήθελα να δω και μερικά tipots ώστε να το μικρύνει λίγο γιατί με τα χέρια μπορεί να σου κάνει κάποιος Grand Bunker και δεν νομίζω να το δούμε αυτό, σε αυτό το παιχνίδι. Bio. Θέλω να δω το δεύτερο Tech Lab, ναι, είναι Reaper. Reapers, okay. Mass Reaper. Δεν ξέρω αν θα πάει 3 Reapers ή αν θα πάει για Mass Reaper. 3 Reapers για να σκοτώσει έναν εργάτη θα είναι ένα hit. Όχι. Θες 3 hits από ένα Reaper για να σκοτώσει έναν εργάτη. Ναι. Οπότε είναι αρκετά συνδυασμένο να παίρνεις 3 Reapers για να κάνεις μετάβαση σε Bio. Για να κάνεις one shot τους εργάτες με ένα χτύπημα. Ο πρώτος Reaper θα την πατήσει, Αντώνη, με τον Bunker. Α, όχι, δεν προλάβει να πεθάνει. Όχι, δεν τραβήξει πίσω, υπάρχει μόνο ένας Marine. Γρήγορα έλεισαν και από το Meldon, είδε και υπάρχει και το Bunker, εντάξει δεν έχει να φοβάται κάτι ιδιαίτερο. Και όντως πάει σε Bio μετά ο... Ναι. Πολύ μου αρέσει αυτό το παιχνίδι. Οι Reapers θα του δώσουν έλεγχο του χάρτη, τον Zernaga, θα μπορεί να μπει μέσα στο main, ίσως να φάει και κάποιον εργάτη αργότερα. Πιστεύω θα πρέπει να έχει σε θέση ο Hot Cookies, δεν ξέρω αν τον πρόλαβε να το δει το Reaper. Μάλλον δεν πρόλαβε να το δει, έχει δίκιο, ναι. Αλλιώς θα είχε στρατό σε θέση. Και δεν μου αρέσει να σου πω την αλήθεια που πάει στο Natural. Ο Meldon. Όχι, έχει ο Hot Cookies με τους Marines εκεί πέρα σε θέση να αντιμετωπίσει τους Reapers, ναι, και να τους σταματήσουν. Θέλω να πάει στο αρχικό με τους 3 Reapers. Και εγώ αυτό θα ήθελα, αλλά... η χειρότερη δυνατή επιλογή. Εντάξει, έφαγε ένα. Ναι. Δεύτερο. Θα πει μέσα, κάνει κάτι σου να φάει και κάνει εργάτη. Το θέμα είναι ότι η Αντώνη, άμα πήγαινε εδώ, θα είχε φάει τουλάχιστον 2-3 SCV, θα έκανε και σκάουτ, το πιο σημαντικό. Βλέπει το Steam, το Shield, βλέπει ότι δουλεύει τέλο πάντων το Tech Lab. Το Nigerian Bay, Αντώνη, μα επιβεβαιώνει, όχι, ότι είναι για upgrades. Ότι θα πάει για bio, εννοώ αρκετό bio, hot cookies, μάλλον δεν θα πάει tank τουλάχιστον προ το παρόν. Και οι δύο παίρνουν πάνε για bio και οι δύο παίρνουν γρήγορο Shield. Πολλά Barracks, φαντάζομαι να βγουν και Steam σύντομα. Ναι, περίεργο. Έλεγα ότι σε αυτό χάρτη είναι σχετικά καλό το Bio και πήγαν και δύο Bio. Προσωπικά είμαι ο παδός στο Tanks. Δηλαδή θεωρώ ότι το TVT είναι γύρω από το Tank. Όπως ήταν και στο Brood War, έτσι είναι και στο StarCraft 2. Βέβαια, στο StarCraft 2 έχεις πιο έξτρα κινητικότητα με τα Medivacs. Στο StarCraft 1 δεν είχες Medivacs, είχες απλώς dropships. Στους εργάτες είναι σχεδόν τα ίδια, Αντώνη, ένα ελαφρύ προβάδισμα έχει ο Meldon, ο Hot Cookies. 11 Marines, έναντι 12 και ένας Reaper. Στα upgrades το Shield έχει 2002, όμως ο Hot Cookies θα έχει plus 1 στην επίθεση και όχι αυτό να σημαίνει κάποια επίθεση με κάποια Medivac, γιατί βλέπουμε ότι πάει... Όχι, ναι, και οι δύο πιστεύω θα πάνε για Medivac. Θα πάνε Medivac, ναι. Έχει Factory, τώρα δεν είναι το Factory. Διπλό engineering πέρα από τον Hot Cookies, θέλει να πάει για πολλά upgrades. Ναι, θα πάει full bio. Ναι, ίσως να του βαριούνται κιόλας και το στατικό το TVT με τα tanks. Και εντάξει, αυτό το χάρτη, όπως πούμε, μπορείς να κάνεις πολύ ζημιά με τα drops. Θα τον κρατήσεις αντίπαλο σου συνέχεια πίσω κάνοντας drops και αναγκάζοντας να γυρίζει πίσω. Βέβαια, άμα πας tanks, παίζοντας αμυντικά και παθητικά, κάνοντας πολλά turrets, πολλά sensor towers και παίρνοντας σιγά σιγά τα expansions και σπρώχνοντας, κάποια στιγμή θα αναγκαστεί ο άλλος να αντιμετωπίσει το στρατό σου. Και όταν έχεις 200 πληθυσμό με tanks και upgrades και ο άλλος έχει 200 πληθυσμό με bio, συνήθως το bio χάνει. Ειδικά άμα δεν σε πιάσει αν σύζεται σε τίποτα δύσκολη θέση. Ναι. Πάει να πάρει τα ζευγάρια. Το αστείο είναι ότι πρόσφατα έχασα μερικά TVTs από bio απέναντι σε ένα για ένα τουρνουά του G-Sports. Φύγαινε ο αντίπαλος μου στο πρώτο παιχνίδι, πήγαμε και δύο mech, τον κέρδισα πολύ εύκολα, τον ξέρω ποτέ μου δεν μετά. Και μετά του γίνεται BIOS και με διέλυσε. Ωραία, εδώ δεν έχουμε να πούμε κάτι. Περιμένουμε να δούμε τι περιμένουμε μετά τα Medivac, να δούμε κάποια επίθεση. Τα πρώτα Medivac βγήκαν για το Meldon. Δεν έχει βέβαια το upgrade. Κάνει και κάποια turrets. Πολύ ωραία turrets. Πολύ ωραία, πολύ μου αρέσει αυτά τα turrets γιατί ξέρετε τα drops αυτό το χάρτη πολύ. Μετά βέβαια τα turrets
βλέπεις υπάρχει κενό, μπορούν να πάνε από πίσω τα Medivac και να κάνουν drop χωρίς να περάσουν από τα Tourette. Σε αντίθεση με το Zelnaga που λέγαμε πιο πριν, γιατί η εμβέλεια του Tourette στο Zelnaga καλύπτει το κενό. Εδώ πέρα η εμβέλεια του Tourette δεν το καλύπτει το κενό. Το drop ετοιμάζει, Αντώνη. Υπάρχει ένας Marine, τουλάχιστον μπορεί να το δει γρήγορα. Ο στρατός του Hot Cookies είναι όλος κάτω. Τα Medivac έχουν βγει και ίσως να δούμε drop και από τον Hot Cookies παράλληλα. Δηλαδή. Και να μην έχει στρατό κανείς πίσω. Ο Melton κάνει μετάβαση σε Mac. Ναι. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Θέλω να δω ένα τρίτο όμως. Ναι, θα πιστεύω θα δούμε και από τους δύο ένα τρίτο σύντομα. Αλλά μ' αρέσει πολύ αυτή η μετάβαση γιατί μπορείς να έχεις μερικά tanks, να έχεις τη γρήγορη σου ευκίνητη δύναμη να αντιμετωπίζεις τα drops και να έχεις μερικά tanks για να κερδίζεις θέση. Ω, το scan, οπότε... κάνει και το scan Αντώνη και έτσι αυτό να το καταλάβει ο Hot Cookie για να δούμε πότε θα αντιδράσει, γίνεται το drop. Θα σώσει όλα τα SMB, πάρα πολύ γρήγορη αντίδραση. Γίνεται το Steam πάρα πολύ νωρίς από το Hot Cookie. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα έχει το ίδιο DPS σε όλη τη διάρκεια του Steam. Για να δούμε τώρα, είναι πιο πολλά τα μάνα του Hot Cookie προφανώς. Τουλάχιστον πρέπει να σώσει τα Medivac, Αντώνη, να μην τα χάσει. Πάει να φάει. Ναι, μάλιστα. Αρκετά καλό. Αρκετά καλό. Δεν έχασε κάτι ιδιαίτερο, έφαγε το Armory. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να πάρει το συν 2 attack και το έχει συγχρονίσει το Armory με τα συν 2 και βλέπεις και τα δύο engineering base είναι χωρίς να μπορούν να κάνουν τίποτα. Ακριβώς. Γιατί μόλις τώρα τέλειωσαν τα συν 1 attack. Ο Meldon κρατάει πάρα πολύ καλά. Βέβαια τα upgrades είναι υπέρ του Hot Cookies, Αντώνη. Έχει 1-1. Από την άλλη, ο Meldon έχει 0-1. Τώρα πάει και εκείνος για διπλό engineering bay. Εκείνος όμως έχει φτιάξει τα τουρετάκια του, έχει και Marines. Πάρα πολύ ωραία. Θα ήθελα να δω και κάποιο τουρετ και από την άλλη πλευρά. Και περιμένω να δούμε. Να πω ότι είναι λίγο μπροστά σε εργάτες ο Hot Cookies, αν και αυτό δεν είναι τρομερή διαφορά, είναι σημαντικό σε αυτό το επίπεδο. Sensor Tower σημαντικό. Λοιπόν, Αντώνη από το Hot Cookies και βλέπει ότι τα δύο Medivac δεν έχουν φύγει. Mm-hmm. Και στέλνει μου φαίνεται και μερικούς Marines. Όχι, στέλνει δύο Vikings. Στέλνει τα Vikings, okay. Θα τα χάσει αυτά τα δύο Medivac. Εάν κάνει καλό σεισμό, Αντώνη. Όχι, θα συναντηθεί ο στρατός. Ο Meldon όμως έχει το Zelnaga. Για να δούμε. Έχει και Medivac. Ο Hot Cookies πιστεύω ότι άμα τον πιάσει εκτός σεισμού και αυτό θα συμβεί, θα το τσεκίσει αυτό το στρατό. Όχι. Τιν και από τους δύο και σταμάτησε. Ναι, μόνο που ο Meldon δεν έχει Medivac. Ναι. Ο Hot Cookies μπορεί να κάνει αυτά τα steam και να φεύγει πίσω και να κερδίζει χρόνο. Ενώ ο Meldon δεν τον παίρνει. Και ο Hot Cookies όμως τώρα το γυρνάει. Πάντα χρειάζεται ένα tank, Αντώνη. Τουλάχιστον άμα θες. Δεν γίνεται, πρέπει. Θες tank. Και τουλάχιστον έχει πάρει το κέντρο, αλλά ετοιμάζει τρίτο. Όχι, έκανε. Όχι, κι άλλο. Για υποχώρηση, νομίζω ότι θα χάσει και το άλλο το τάγκ. Ναι, θα το χάσει όλο το στρατό. Άμα το κυνηγήσει, έχει πάρα πολλά μάνη και έχει καλύτερα upgrades. Και έχει πιο πολλά hit points ακριβώς. Για να δούμε. Τίποτα, full επίδεση Αντώνη και είναι αυτό που λέγαμε ότι είναι ένα κακό engagement, ίσως να κρίνει και όλο το παιχνίδι, γίνεται ένα seize και νομίζω ότι ο Hot Cookies εδώ έχει την ευκαιρία να τελειώσει το παιχνίδι. Όχι, υπάρχει πίσω άμυνα, ίσως με το plus να... Ξανά steam, κοίτα πόσα steam. Πολύ steam. Θα πεθάνει από τους στρατούς άμα δεν το κάνει. Θα φέρει και εσύ πίσω να κρατήσει αυτό το τάγκο τον Αντώνη, δεν ξέρω αν το κρατήσει. Πάει. Νομίζω ότι εδώ το παιχνίδι τελείωσε Αντώνη, τουλάχιστον αυτό το εκπάνω. Θα πέσει, έχασε πάρα πολλά SMV, είναι 20 SMV πίσω. Από την άλλη, ο Hot Cookies ετοιμάζει και αυτό το τρίτο του. Κάνει το repair, κατεβάζει κάποια μαρή. Πρέπει να κάνει εσύ το tank, θα το κάνει. Αυτό το push. Όχι, δεν νομίζω να μπορεί να το καθαρίσει. Είναι τα Medivac Αντώνη που κάνουν όλη τη διαφορά στο παιχνίδι. Ενώ ο Hot Cookies. Θα το κρατήσει, δεν θα μπορούσε να ευκαιρία. Ο Meldon έχασε τα Medivac του. Θα ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα Medivac αν τα είχε. Βλέπει ο Hot Cookies ότι υπάρχει κι άλλο. Του φάγε το Command Center, τελείωσε. Δεν χρειάζεται κάτι. Ναι, έχει χάσει πάρα πολλά SCVs. Αν δεις τον τέτοιο έφαγε, χάσε 32 SCVs. Ναι. Έχασε πολύ στρατό. Ναι, μεν δεν μπορείς να ανέβεις τη ράμπα, αλλά δεν έχει σημασία. Σου λέει ο άλλος και να μην την ανέβω, δεν έχει σημασία. Είσαι ήδη πολύ πίσω. Συνεχίζεται λοιπόν το bio με λίγα tank για υποστήριξη. Plus 2 armor και armor και επίθεση Αντώνη. Νομίζω ότι τα πράγματα πάνε ευνοϊκότατα για το Hot Cookies και επειδή είναι ακριβώς καλός παίκτης, θα κρατήσει αυτό το πλεονέκτημα. Πάει για διπλό εκφάν, το βλέπει ο Meldon. Είχε Marine εκεί πέρα. Βέβαια δεν ξέρει ότι υπάρχει και. Ετοιμάζεται και. Έτσι το φαντάζομαι ότι είναι τρίτο, αλλά υπάρχει και τέταρτο. Ναι, όπως είπαμε και πιο πριν, έχει πολλούς εργάτες ο Meldon. Είναι πολύ πίσω και σε εργάτες και σε στρατό. Τώρα δύσκολα να τα πράγματα. Βέβαια στο TVT όλα γίνονται.
Ο Μέλτον έχει πολύ καλή αμυντική θέση, δεν μπορεί να επιτεθεί ο Hot Cookies σε αυτές τις δύο βάσεις. Ο Hot Cookies το γυρνάει σε αρκετό Mac, άλλα δύο factories, πετάει βέβαια και δύο μπαρ. Γενικά έχει πάρα πολύ καλή οικονομία, μπορεί να στηρίξει τα πάντα, μπορεί να πάρει upgrades για το Mac του και παίρνει upgrades για το Mac του Αντώνη. Ναι, οι δύο παίκτες ξεκινήσαμε με Bio, αλλά προφανώς αυτό το κάνανε για να μπορούν να κάνουν γρήγορα επέκταση χωρίς να είναι επικίνδυνο αυτό. Οπότε σου λέει θα κάνω γρήγορα επέκταση, θα ξεκινήσω με BIOS, να έχω αρκετό στρατό να στηρίξω την όποια άμυνα χρειάζομαι για αυτή την επέκταση την γρήγορη. Και μετά σιγά σιγά το γυρνάνε και οι δύο πιστεύω. Βλέπεις τα Medivac του Hot Cookie έχουν έτοιμα. Νομίζω ότι αυτά ναι, όταν θα πάει να γίνει κάποια επίθεση. Θα κάνουν drop. Θα κάνουν drop. Το παίζει πολύ έξυπνα ο Hot Cookies. Ξέρω ότι έχει το πλεονέκτημα και με τον τρόπο που παίζει μόνο θα το αυξάνει συνεχώς. Και Planetary, γιατί φοβάται τον drop, σου λέει για ποιοι όχι λεφτά έχουμε, ας το κάνουμε το Planetary εκεί πέρα. Ακριβώς, και δύο Sensor Tower. Κοίτα πως θα τουρίσεις από το Mendon, αλλά δεν μου αρέσουν αυτά τα tourists, είναι εκτός θέσης. Μπορεί τα dropships να περάσουν από το πλάι και να κάνουν drop. Δεν νομίζω, όχι, όχι δεν περνάει, δεν πρέπει να περνάει από το πλάι. Το βαράει το ένα, αλλά δεν το βαράει αρκετή ώρα για να ψωφίσει πίσω. Πάνε να περάσουν όμως πάνω από τα tourists. Και θα με διαψεύσουν. Όχι ρε, το πιο σημαντικό medivac είσαι. Αυτό έχει τα πιο πολλά marines Αντώνη, αλλά του έχει πάρει εδώ το κέντρο, του έχει πάρει το γελνάγκα. Θα κάνει steam, έχει tank το Μέλντον, πρέπει να προσέξει, αλλά υπάρχει εδώ ένα drop Αντώνη, πρέπει να το καθαρίσει. Για 18 hit points ουσιαστικά δεν του καθάρισε Αντώνη, θα έχανε πολύ σημαντικό κομμάτι στρατού. Πάλι όμως έχει κάτι πλεονέκτημα ο Hot Cookies, φαίνεται και από τον δοκισμό, φαίνεται και από τη θέση που έχει πάρει ο Hot Cookies στο Zelnaga εκεί πέρα. Σιγά σιγά εφόσον έχει έλεγχο του αέρα, θα ήθελα να δω μερικά Vikings παραπάνω και αυτό κάνει ο Μέντον. Πολύ ωραίο drop. Πολύ ωραίο drop πάνω στο Λοφίσκο Αντώνη. Πρέπει να κάνει scan οπωσδήποτε ο Μέντον. Το βλέπει, χάνει ένα attack, θα χάσει και δέντρο και θα χάσει ουσιαστικά το position Αντώνη που είναι πολύ σημαντικό και αυτό το expansion που είναι όλα τα λεφτά για το Μέντον θα είναι απροστάτευτο. Ένα μερικά Vikings από το Hot Cookies, εφόσον έχεις το πλεονέκτημα δεν μπορείς να επιτρέψεις τον αντίπαλό σου να έχει έλεγχο του αέρα. Γιατί παραδείγματος χάρη θα μπορούσε να κάνει ανσίζο Μέλντον και να πάει λίγο πιο μπροστά και να κάνει snipe αυτό το tank που είναι στο high ground. Γιατί έχει vision, όπως όταν διαλέγεις το tank του αντιπάλου, βλέπεις που είναι η εμβέλειά του, κάνεις ασίζ και μετά κάνεις ασίζ μέσα ελαφρώς μέσα στην εμβέλειά του. Θυσιάζει κάποια Marines Αντώνη για να κερδίσει τουλάχιστον τον αέρα προς το παρόν. Και γιατί όχι, άλλωστε έχει πάρα πολύ καλή οικονομία, βλέπουμε παραγωγή και το πιο σημαντικό Αντώνη θα τελειώσει το 3-3 και 3-3 Marines kills everything. Όντως συμβαίνει αυτό, θα ήθελα να δούμε μερικά Vikings. Το μόνο μου παράπονο από το Hot Cookies, κατά τα άλλα παίζει πολύ τέλεια, έχει 4 βάσεις, έχει παντού Planetaries, οπότε και drops να κάνει. Ναι, μεν εντάξει, μπορεί να σταματήσει από το Mending, δεν χάνει την βάση. Έχει και ίδιο αριθμό tanks, έχει και έχει medivac. Ο Meldon δεν έχει medivac, Αντώνη. Προσπαθεί να κερδίσει θέση, αλλά τα πράγματα είναι δύσκολα. Αντώνη, υπάρχουν βέβαια εδώ τα Vikings. Προσπαθούν να φάνε τα Vikings. Πολύ ωραίο repair. Ο Meldon κερδίζει χρόνο, προσπαθεί να κάνει mine. Δεν κάνει ιδιαίτερο βέβαια mine. Του έχει κάνει τρελό contain, Αντώνη. Και πρόκειται του έχει πάρει και την πάνω πλευρά του χάρτη. Δεν μου αρέσει αυτό το drop που κάνει στο κλειό που πάνε. Γιατί παραλίγο αυτά τα midbacks θα περάσουν μέσα από τα Vikings, αλλά τόσο άλλαξε κατεύθυνση. Δεν ξέρω, θα μπορούσε να κάνει ένα drop. Βλέπει ότι και πάει να του κάνει flank, για να δούμε, πήγε και από πάνω να του κάνει ένα μικρό flank. Δεν έκανε τίποτα, ναι, δεν έκανε κάτι. Θα ήθελα να δω Vikings, δεν μπορείς να έχεις έναν τίποτα. Κοίτα, τώρα του χτυπάει τα Medivacs. Και είναι 8 tanks έναντι 7, αλλά είναι 40 Marines, Αντώνη. Και 3-3 τώρα. Κοίτα εδώ, δεν πέφτουν με τίποτα. Και απλά θα θυσιάζει Marines, Αντώνη, γιατί ο Hot Cookies έχει 9 barracks, τα μισά με reactor. Και θα θυσιάζει Marines γιατί έχει άπειρα mineral. Δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Meldon, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν έχει τις μονάδες παραγωγή, δεν έχει εγκαταστάσεις παραγωγή, δεν έχει την οικονομία, δεν έχει το position. Έχει γίνει mind out σχεδόν στο δηλαδή έχει 5 barracks, έχει 5 barracks ξέρω εγώ και δεν έχει κανένα reactor. Κανένα. Από την άλλη. Εντάξει, αυτό δεν είναι κακία. Από την άλλη ο Hot Cookies έχει 9 barracks στα μισά με reactor. Και οπα. Και το drop hack. Ρε αυτός ο γιατί ξέρουμε. Λοιπόν, ρε. Γιατί ξέρουμε ότι είναι χακεράς. Ρε, ναι, με αυτόν ήταν τότε. Ο Hot Cookies με τον Meldon. Απίστευτο. Ακούς, ο Hot Cookies θυμάσαι που είχε φάει τα δύο disconnect.
στο bracket, στο season 1. Με το Meldon ήταν πάλι. Α. Συμβαίνουν αυτά. Προφανώς έχει καλό drop hack ο Meldon και τον κάνει drop το hot cookies. Μην το λέτε, μπορεί να ξαναμπεί με το παιχνίδι. Τι να μπει ρε παιδιά, έχει... ποτέ δεν το έχω δει αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Όποιος μου έχει δει άτομο να ξαναμπαίνει, δηλαδή τι να πω. Μάλιστα. Τώρα, δεν ξέρω. Είναι στην επιλογή του Meldon. Άμα θέλει να την κερδίσει, να διεκδικήσει την νίκη, μπορεί να την διεκδικήσει. Γιατί σήμερα τον κανόνα, σήμερα με τους κανόνες, ναι, εντάξει. Ναι, επειδή όμως ο Meldon είναι ο κανόνας, είναι administrator. Αυτό πρέπει να δώσει παραπάνω. Να πεις είμαι administrator και θέλω να τηρήσω πιστά τους κανόνες. Δεν νομίζω. Περιμένουμε να δούμε τι θα μας πούνε. Σίγουρα το ρέκορ το σταματάμε. Λοιπόν, Hot Cookies Meldon είναι 1-0. Αυτό είναι το δεύτερο set που δεν τελείωσε ποτέ. Το σταματάμε.